τον νόμο 4001 του 2011 που ορίζει την ευρεία κατηγορία των ευάλωτων καταναλωτών, το εδάφιο 5 αναφέρει πολύ συγκεκριμένα ότι στα ευάλωτα νοικοκυριά είναι και οι πελάτες σε απομακρυσμένες περιοχές και ιδιαίτερα στα μη συνδεδεμένα νησιά, το μη με κεφαλαίο το μη, ναι, που δικαιούνται ίδιες υπηρεσίες τόσο ως προς τις τιμές, όσο και ως προς την ποιότητα, την ασφάλεια του εφοδιασμού και τη διαφάνεια των συμβατικών όρων και προϋποθέσεων με άλλους πελάτες. Μάλιστα. Οπότε, βάσει των ελληνικών και τη στιγμή που δεν έχει η απόφαση αφαιρέσει κάτι, δεν έχει κάνει κάποια εξαίρεση στον ορισμό των ευάλωτων νοικοκυριών, ναι, ούτε και ο νέος νόμος ο 49-20 του 22 αναφέρει κάτι που να αφαιρεί αυτούς από τα ευάλωτα νοικοκυριά, το εδάφιο 5, ναι. Νομίζω πως και εμείς οι πελάτες τουλάχιστον της ΔΕΗ, γιατί τη ΔΕΗ αφορά, αφορούσε, ναι, τη ΔΕΗ, ναι, είναι προστατευμένοι και μπορούν να μην πληρώσουμε όλοι τη ρήτρα αναπροσαρμογής μέχρι τις 6 εβδόμου που θα εκδικαστεί η υπόθεση. Ναι. Τώρα, αυτό, με αυτή την ερμηνεία έχει βγάλει και έχει κάνει αυτή την ερμηνεία επίσης και ο Σύλλογος Δικηγόρων, ναι, χωρίς να αναφέρει το νόμο, αλλά ναι, Σύλλογος Δικηγόρων, Σύλλογος Προέδρων Δικηγορικών Συλλόγων η και Εκπιζώ, η Εκπιζώ. Ναι, που αναφέρει αυτά ακριβώς. Τώρα, επειδή η κυρία είναι χαλεπή και επειδή υπάρχει αυτός ο νόμος από το 2011, βλέπουμε όμως ότι ακόμη και στα ευάλωτα νοικοκυριά κόβεται το ρεύμα, το κατέθεσαν οι εκπρόσωποι της Γενόπ ΔΕΗ μέσα στο δικαστήριο, μάλλον, ναι, θα πρέπει να το διεκδικήσουμε αυτό από τη ΔΕΗ. Ναι, είναι προς διεκδίκηση, αλλά έχεις και μία κάλυψη δικαστικής απόφασης για να το διεκδικήσεις τώρα. Αυτό. Δεν είναι, ναι, ακριβώς, αστεία πράγματα. Άρα όποιος έχει αδυναμία και δεν μπορεί, μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή μπορεί την απόφαση. Ναι, να την επικαλεστεί σίγουρα. Για να μην γίνει διακοπή. Γι' αυτό είναι σίγουρο για τη διεκδίκηση του δικαιώματος. Ναι. Το να πω εγώ, δυστυχώς ο νόμος είναι και πολύ αυστηρός, ναι, για τους προέδρους και για να πω ότι όχι μη πληρώνετε, δεν μπορώ να το πω, ούτε το λέω. Ναι, φυσικά. Αλλά είναι, σίγουρα είναι δικαίωμα διεκδίκησης. Μας περιλαμβάνει. Η απόφαση μας περιλαμβάνει. Και τώρα έχω την αίσθηση ότι ο καθένας πελάτης μεμονωμένα ίσως δυσκολεύεται να φτάσει σε κάποια βήματα. Υπάρχει είτε η δική σας ένωση είτε έτσι σε άλλες ενώσεις να τους κατευθύνουν για το πώς θα διεκδικηθεί αυτό, τι πρέπει να γίνει ακριβώς. Υπάρχουν βεβαίως, υπάρχει καταγγελίες μπορούν να κάνουν στην Ένωση Καταναλωτών, είτε τηλεφωνικά είτε μέσω του mail μας. Ναι. Στην προκειμένη για την εφαρμογή της συγκεκριμένης απόφασης, ναι, για το πώς, τι βήματα θα ακολουθηθούν. Όχι, όταν καταγγελία ότι παρόλο που υπάρχει αυτό, μας αρνήθηκαν ή έτσι, μας το κόψανε. Μάλιστα. Ή είπαν ότι θα μας το κόψουν, δηλαδή όταν υπάρχει διαφωνία μεταξύ. Α, γιατί μάλιστα, νομική, ναι, απόφαση δεν μπορούμε να πάρουμε, ναι, εμείς, ναι, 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 αλλά ναι, τη στιγμή, ναι, που υπάρχει. Επίσης και στην περιφέρεια μπορεί να κάνουν για φιλικό διακανονισμό. Μάλιστα. Καταγγελία ότι ενώ υπάρχει αυτό, μας αρνούνται. Λοιπόν, εμείς το καταγράφουμε ότι η απόφαση σε αυτή την ερμηνεία, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν άλλα εδάφια που να όχι, μας εξαιρούν. Όχι, δεν έχουν ούτε, έχει υπό την ευρεία, ναι, έννοια. Είναι όλα τα οικιακά τιμολόγια, ναι, ναι, των μη διασυνδεδεμένων νησιών που είναι σε όλα μας τα νησιά. Σε όσους οικιακούς καταναλωτές, οικιακούς, να το φυσικά, τονίσουμε και αυτό, δεν φυσικά είναι τα μαγαζιά δεν μέσα. Είναι επιχειρήσεις, δεν είναι αγροτικό ανήκουν ρεύμα. Δεν στην είναι ευρεία κατηγορία των ευάλωτων καταναλωτών, έτσι λέει η απόφαση. Αυτό. Λοιπόν, το κρατάμε. Οι ευάλωτοι καταναλωτές προσδιορίζονται από το άρθρο 52 του νόμου 4001, ναι, του 2011. Αν και θα θέλαμε, δεν γίνει καμία τροποποίηση, ναι, πάνω σε αυτό. Σωστά. Αν και θα θέλαμε, κυρία Μαυρομάτη, η απόφαση αυτή να περιελάμβανε ολόκληρο το λογαριασμό, όπως ήταν ο νόμος του 2011, να μην πληρώνει δηλαδή καθόλου το λογαριασμό, ναι, ο καταναλωτής, ναι, μέχρι που να οριστικοποιηθούν τα πράγματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει. Δυστυχώς δεν είναι. Είναι μια προσωρινή διαταγή, ναι, ακόμη είναι αρχή. Ναι. Και είναι μία πρώτο χαμόγελο, ναι, δεν θα, ναι, το έλεγα νίκη ακριβώς, ναι, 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 αλλά δίκιο, είναι ότι δεν είμαστε τελείως ξεκρέμαστοι.